Τα αρθρητικά είναι ένα πρόβλημα υγείας που επηρεάζει πολύ περισσότερο την ποιότητα ζωής μας παρά την ποσότητά της. Αυτό με απλά λόγια σημαίνει ότι κανείς δεν θα πεθάνει από αρθρητικά, αλλά δυστυχώς τα αρθρητικά θα κάνουν τη ζωή μας αφόρητη μετά από κάποια ηλικία. Με τον όρο αρθρητικά εννοούμε μια πάθηση που ιατρικά ονομάζεται οστεοαρθρίτιδα, που χαρακτηρίζεται από καταστροφή του χόνδρου των αρθρώσεων. Ο χόνδρος των αρθρώσεων είναι μια λεπτή επικάλυψη με έναν μαλακό ιστό που εξασφαλίζει ότι τα κόκαλα δεν θα τρίβονται το ένα πάνω στο άλλο ή μέσα στο άλλο. Δυστυχώς ο χόνδρος που χάνουμε δεν αναπλάθεται. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να φροντίσουμε να καταστραφεί όσο γίνεται πιο αργά. Σήμερα θα σας πω μερικά μυστικά για να φροντίσετε να μην καταστραφεί γρήγορα ο χόνδρος στις αρθρώσεις σας. 1. Φροντίστε να έχετε χαμηλό βάρος. Με μεγάλη διαφορά, το σημαντικότερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος για να φροντίσει την υγεία των αρθρώσεών του και ειδικά το χόνδρο που τις προστατεύουν είναι να φροντίσει το βάρος του να είναι χαμηλό. Αυτό αφορά κυρίως τις αρθρώσεις των ισχύων, των γονάτων και των αστραγάλων, που είναι οι αρθρώσεις που κουβαλάνε τα κιλά μας. Αν τα κιλά μας είναι αυξημένα, αυτό σημαίνει ότι οι αρθρώσεις αυτές τρίβονται περισσότερο, άρα ο χόνδρος καταστρέφεται πιο γρήγορα. Σας θυμίζω ότι στο ιατρείο μου αναλαμβάνω περιστατικά για απώλεια βάρους, έτσι ώστε να επιτύχετε το βάρος που είναι ιδανικό για τις αρθρώσεις σας, αλλά και για την υγεία σας γενικότερα. 2. Μην καπνίζετε. Το κάπνισμα είναι πιο γνωστό ότι επιβαρύνει τα άτομα που πάσχουν από ρευματοειδή αρθρίτιδα και όχι τόσο πολύ από οστεοαρθρίτιδα, αλλά καθότι το κάπνισμα επάγει τη φλεγμονή σε όλο το σώμα, είναι σίγουρα καλό να μην καπνίζετε. Εδώ φυσικά θέλει προσοχή, γιατί το ιδανικό είναι να μην καπνίζετε ενώ το βάρος σας είναι χαμηλό. Δυστυχώς, πολλοί που κόβουν το κάπνισμα παίρνουν αρκετά κιλά και αυτό δεν είναι καλό για τις αρθρώσεις τους. Υπενθυμίζω ότι στο ιατρείο μου εφαρμόζουμε το βελονισμό για διακοπή καπνίσματος με πολύ καλά αποτελέσματα. Αν καπνίζετε, με χαρά θα σας βοηθήσω με βελονισμό για να το διακόψετε. Ανάμεσα στα πολλά καλά που θα κάνετε στην υγεία σας είναι να φροντίσετε και τις αρθρώσεις σας. Φροντίστε το ζάχαρο στο αίμα σας. Η σχέση ανάμεσα στην οστεοαρθρίτιδα και το αυξημένο ζάχαρο είναι αμφίδρομη. Από τη μία, το αυξημένο ζάχαρο επάγει τη φλεγμονή στο σώμα και χειροτερεύει την οστεοαρθρίτιδα, και από την άλλη, ο πόνος της οστεοαρθρίτιδας μειώνει την κινητικότητα που χειροτερεύουν κι άλλο το ζάχαρο. Αυτό οδηγεί σε μια κατιούσα σπήρα ή, όπως αλλιώς μπορούμε να πούμε, σε ένα φαύλο κύκλο που ο πόνος φέρνει μειωμένη κινητικότητα που οδηγεί σε ακόμα χειρότερο ζάχαρο, που οδηγεί σε ακόμα περισσότερο φλεγμονή, που οδηγεί σε ακόμα περισσότερο μειωμένη κινητικότητα κτλ. Η σωστή διατροφή και η συστηματική άσκηση είναι ο καλύτερος τρόπος για να φροντίσετε το ζάχαρο στο αίμα σας να είναι φυσιολογικό. Βάλτε τη συστηματική άσκηση στη ζωή σας. Αφού ξεκινήσαμε να μιλάμε για την άσκηση και είπαμε πόσο σημαντική είναι για τη ρύθμιση του φυσιολογικού ζαχάρου, οι μελέτες πλέον είναι ξεκάθαρες ότι η συστηματική άσκηση προστατεύει τις αρθρώσεις. Έχουμε συνηθίσει στην ιατρική να βλέπουμε το μέσο δρόμο που πρότεινε ο Αριστοτέλης σαν τον τρόπο για να μεγιστοποιήσουμε την υγεία μας. Όσο βλάφτει η άσκηση που οδηγεί σε τραυματισμό, άλλο τόσο βλάφτει και η ακινησία. Ο καλύτερος τρόπος για να εξασφαλίσετε λειτουργικές αρθρώσεις μέχρι τα βαθιά γεράματα είναι να γυμνάζεστε συστηματικά και σωστά. Αν δεν είστε σίγουρος, καλό είναι να απευθυνθείτε σε έναν έμπειρο ειδικό για να σας κατευθύνει σωστά. Η υγεία σας το αξίζει. Κάντε διατάσεις. Η σωστή γυμναστική πρέπει να περιλαμβάνει και διατάσεις. Οι διατάσεις φροντίζουν επαρκή κινητικότητα σε όλο το εύρος της άρθρωσης και διατήρηση της λειτουργικότητας της άρθρωσης όσο περνούν τα χρόνια. Προσέχετε να μην τραυματιστείτε. Οι τραυματισμοί επιταχύνουν την καταστροφή των αρθρώσεων και οδηγούν σε πρόωρη οστεοαρθρίτιδα. Για να αποφύγετε τους τραυματισμούς, χρειάζεστε σίγουρα τύχη, αλλά και ένα σωστά γυμνασμένο μυοσκελετικό σύστημα μειώνει σημαντικά την πιθανότητα. Το ψάρι μπορεί να σας προστατεύσει. Σας είπα νωρίτερα για κάποιους παράγοντες που επάγουν τη φλεγμονή. Προφανώς υπάρχουν και κάποιες τροφές που μας προστατεύουν από τη φλεγμονή και τα ψάρια είναι από τις πιο σημαντικές.
Είναι σημαντικό η διατροφή σας να περιέχει 2 φορές την εβδομάδα ψάρια πλούσια σε ω3, όπως η σαρδέλα, ο γάβρος, ο κολλιός, η πέστροφα και οι γόπες που μειώνουν τη φλεγμόνηση στο σώμα και επιβραδύνουν την καταστροφή των αρθρώσεων. Φροντίστε τη στάση του σώματός σας. Ένα από τα δυσκολότερα πράγματα που πρέπει να κάνει κάποιος για να φροντίσει τις αρθρώσεις του είναι να εξασφαλίσει ότι η στάση του σώματός του είναι σωστή. Για να το πετύχουμε αυτό δεν αρκεί μόνο η γυμναστική, αλλά απαιτείται και επαγρύπνηση όλη μέρα για να είναι η στάση μας σωστή. Είναι κάτι που απασχολεί τους περισσότερους ανθρώπους αφού υποφέρουν πολύ. Αλλά σας συνιστώ να αρχίσετε να το προσέχετε πριν πονέσετε πάρα πολύ, γιατί τότε μπορεί να είναι αργά. Όσο μεγαλώνει η ηλικία, ο πόνος δεν είναι ανάγκη να είναι αναπόφευκτος. Δεν είναι ανάγκη να φοβάστε τα γεράματα νομίζοντας ότι είναι μια περίοδο της ζωής σας γεμάτη πόνο και βάσανα. Αρκεί να φροντίσετε από τώρα το σώμα σας και την υγεία σας. Αν όμως ήδη πονάτε απορθρητικά, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που σας λέει ποια διατροφή είναι ιδανική για να μειώσετε τη φλεγμονή και τον πόνο στις αρθρώσεις σας. Σήμερα κιόλας. Αν πονάτε, έστω και περιστασιακά, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε αυτό το βίντεο. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.